Η Έμα πήγε για ψώνια, αλλά εγώ θα κάνω το σούπερ μάρκετ haul. Παρακαλώ, δείξτε μας. Τι πήρατε? Λοιπόν, σπανάκι, κρασάκι, τέλειο. Εδώ η φίλη μας η Έμα σκέφτηκε την φίλη μας την Άννα Μαρία και της πήρε μια έκπληξη. άμα το δεις, τρέχει. Το πάμε στο σούπερ μάρκετ και τη σκεφτόμαστε, που ξεπερνάει. Coca-Cola. Light. Όχι, zero. Είναι πολύ καλύτερη. Ντοματίνια. Πάνε τέλεια με την Coca-Cola. Και το σπανάκι. Πιπεριές, κόκκινες. Μια χαρά που θα μαγειρεύσεις. Τι ωραία. Και νερά. Ζαγόρι. Αυτά. Ευχαριστούμε. Thanks for watching. Είσαι εσύ όμως. Μία γραβάτα δεν ξέρεις να δένεις όμως. Ναι, μαθαίνω από σένα τώρα, κατάλαβες. Προσπαθώ. Δεν έχουμε λυτεί. Έτσι τι θέλουμε πιο πάνω. Νομίζω πιο πάνω. Ωραία. Έτσι σφιχτή, κατάλαβες. Α, εντάξει. Ωραία. Ξαναπες αυτό που είπες. Λέω ρε παιδί μου, όταν φοράω τα γυαλιά μου, νιώθω incognito, δεν με καταλαβαίνει κανείς. Θα με έβλεπες έξω και θα έλεγες. Φύσα. Τι είναι αυτή. Φύσα. Πάρτε. Ευχαριστώ. Τι γίνεται? Σήμερα δεν τα έχουμε πει. Εν τω μεταξύ, τους τελευταίους μήνες βάζω αυτό το... είναι σκιά. Για χαρά. Έλα μου ντε που εγώ τρελαίνομαι και τα βάζω και σαν highlighter. Έτσι εδώ στα σημεία αυτά. Παιδιά, είναι το καλύτερο. Έπιασε με τώρα και τόνισα λίγο το μάτι μου. Θα μου λέτε πάλι εντάξει σιγά, δεν έχει κάτι, δεν είναι τόσο έντονο. Για μένα είναι πολύ έντονο. Και παίρνω και αυτό το blush και το βάζω στο κραγιόν, ό,τι καλύτερο. Οπ, οπ. Έτοιμη. Ωραιότατα. Γεια